ήμουν εγώ η πρώτη για όλη την οικογένεια της μάνας μου. Mm. Ύστερα ήταν η αδερφή μου. Ύστερα που μέναν είχε άλλη και πέθανε. Ύστερα έγινε και η αδερφή μου. Και στο τέλος εγώ από τον αδερφό μου παίρνω τον 10 χρόνια. Τον αδερφό μου, τον πατέρα της. Τέσσερα αδερφιά. Είμαστε τέσσερα, αλλά το έναν ήταν μωρό μου και πέθανε της μάνας μου. Στον τάση μου με το εγώ. Αλλά στον αδερφό μου παίρνω τον εγώ 10 χρόνια. Και ζούσατε στους Τρούλους. Ζούσαμε στους Τρούλους. Το σπίτι μας ήταν σε ένα βουνό, Χαβάρα. Αν ξέρεις να μας ήταν το... Εσηκώνεται που το πρωί με το άστρο. Να ζυμώσει, να πήρω σε φούρνο, να τα ψήσει, να σκουπίσει τη Χαβάρα και να πάει να θερίζει. Και εγώ να βλέπω τον αρφό μου και την αρφή μου. Την αρφή μου περάσετε ήταν... δύσκολα χρόνια. Εγώ στη ζωή μου πέρασα πολλά... δύσκολη ζωή που τα παιδικά μου χρόνια έφκαλε με από το σχολείο. Εγώ έφυγα το 62 το Φεβάρι. Δεν έκανα πολύ καιρό πίσω της, ας πούμε. Τι θυμάστε για τη μάμα σας, για τον χαρακτήρα της? Η μάνα μας ήταν γλίωρη. Ήταν προφήτης. Σάζαν τη γιαγιά. Τη γιαγιά, τη μάνα του πατέρα μας. Έσαζε την, έλουνε την. Έλουνε την γιαγιά, εσύ μπορεί να με να θυμάσαι. Έλουνε την γιαγιά και φώναζε και νευριάζε και μαλώνα. Και ελάλλον την με φώναζε και εσένα το ίδιο να σου κάμουσι. Και είπε του πίσω και εσένα το ίδιο να σου κάμουσι. Και λέει του εγώ θα γριαστώ κανένα στον γριαστή για η μάνα μου. Η μάνα μου. Αλλά έφερα την και στην Αγγλία, να θέλει να δει το σπίτι μας. Πότε την έβε, πότε περίπου έπει η Αγγλία? Που γέννησα το γιο μου. Ήταν το γιο μου τώρα 51. Έφερα τον και τον καιρό που γέννησα το γιο μου. Γέννησα τον και έφτυκα από το νοσοκομείο και ήταν η μάνα μου, όσον έφτυκα από το νοσοκομείο το μυρό, τον ημέρινο. Ναι. Και έφερα την, πήγαινε όντρα μου και έφερα την. Έκαμε κανένα μήνα. Κανένα μήνα νομίζω και ήρθε. Και έφερα τον πατέρα μου στην Αγγλία. Ήθελα να έρθουν να δουν το σπίτι. Και ήρθαν και η πεθερά μου στην Αγγλία. Ο πεθερός μου ανήρθε. Με παρατώνει και φεύγει τα αεροπλάνα. Τι αναμνήσεις έχετε μετά από, και μετά από την Ήβραν? Τι σας κάνει να νιώθετε όταν το σκέφτεστε, σκέφτεστε τη μάμα σας? Σκέφτομαι και... την τα χρόνια που ήρθε σπίτι μου. Ναι. Πίστεψε με. Εκοιμάτουν, σηκώνετουν και βάλαν τα μωρά μου στα αγκάλια της. Και ήταν τόσο λυπημένη, τόσο στενοχωρημένη που εφήγαμε και εφήκαμε τον αδερφό μου. Έθελε να έρθει. Ήταν, σκέφτεται, δηλαδή ήταν λυπημένη που μεταναστεύσετε Αγγλία ήταν, και οι δυο σας, ναι, και εσείς και οι αδερφοί σας. Ναι. Ήταν στενοχωρημένοι που εφήγαμε και αφήκαμε. Σαν να δηλαδή ήταν ένας έτσι αλλά άνθρωπος που ήταν... Άρεσκεν της ο κόσμος. Ναι. Άρεσκεν της ο κόσμος. Εμέναν έπαιρνε μες στο χτήμα, ήταν ο αδερφός της. Έπαιρνε μες στη Λευκοσία και έπαιρνε το Παντοπουλίο. Έπαιρνε με ποδά από τα Άγιος Αναστάσεις. Έπαιρνε μες στον Απόστολο Ανδρέα. Στη Μύρτου είχαμε συγγενείς. Ένα μήνυμα τόπος που με γύρισε που ήμουν μικρή, 6-7 χρόνια. Γιατί ύστερα που μέναν ήταν εκείνη που επέθανε και ύστερα από 7 χρόνια που γεννήθηκε η αδερφή μου, ήμουν μόνη μου να πούμε και κράτη με και γύριζε με. Και στη Λευκοσία που με έπαιρνε, ήταν που ήταν ο πόλεμος και παίζαν οι σιρήνες, να μου να θες πεις. Το 63 μιλούμε. Όχι. Ο δεύτερος πόλεμος. Τους Γερμανούς. Ναι, Παγκόσμιος. Και έτρεχε ο κόσμος και χώνεται μέσα στα σπίτια, τα αεροπλάνα. Αλλά θυμούμε τα σαν που να τα βλέπω. Ως τώρα του είδες μέσα στα αυτιά μου. Η μάμα σας δηλαδή γύριζε σαν... Άρεσκεν της ο κόσμος. Διδάσκες σας πράγματα. Άρεσκεν της ο κόσμος. Κυρία Γεωργία, πέστε μου, στην εισβολή, η γιαγιά, η Παρασκευούλα, πού ήταν μαζί σας?
στην εισβολή την πρώτη, ήταν στο χωριό. Και έφυγαν όλοι από το χωριό και έφυγαν την Γιάγια Παρασκευού. Ναι. Μετά όμως, που λίγο ησύχασε πριν αρχίσει η δεύτερη εισβολή, η Γιάγια έπαιμενε να έρθει στο χωριό γιατί ήταν ο σύζυγος της. Ο σύζυγος της έμεινε στο χωριό, δεν έφυγε. Γιατί έμεινε στο χωριό? Όπως ήταν το σπίτι τους πάνω στο ύψημα, σκέφτηκαν ότι δεν είχε φόβο. Δεν ήθελε, είχε κοπάδι. Mm-hmm. Το κοπάδι δεν έπρεπε να το κοιτάζει. Και δεν έφυγε. Και είναι επειδή είχε έννοια του σύζυγου της, επέμενε να έρθει. Mm-hmm. Παρόλο που της είπαμε ότι είναι πολλά κοντά οι Τούρκοι, είναι σωστό, επέμενε να έρθει στον τόπο της. Και ήρθε. Την ημέρα μου την πια, η Παρασκευού έκαμε τραχανά. Και ήθελε να τον κόψει, όπως λέει. Και κατέβηκε στην πλατεία του χωριού για να πει τη ξαδέρφηση της Χριστίνας, την οποία έσυλλαβα μαζί, να τη βοηθήσει να κόψουν τον τραχανά. Αυτόν το είπε ο πεθερός μου. Ξέρει το πεθερός μου ότι θα κατεβαίνει κάτω. Η χωριανή την είδα που πήγαινε στον αιμάμα και προσκύνησε. Και μετά πήγε στη ξαδέρφη της. Την ώρα που ήταν έξω από την πόρτα της ξαδέρφης της, κατεβήκαν οι Τούρκοι με ένα Land Rover. Είδαν τις ότι ήταν έξω από το σπίτι. Τούτοι ακούσαν τους, δεν προλάβαν να φύγουν. Κρυφτήκαν στο αποχωρητήριο. Οι Τούρκοι όμως, επειδή τις είδαν ότι μπήκαν μέσα, σπάσαν την πόρτα του αποχωρητήριου και πιάσαν τις. Υπάρχει μαρτυρία από ένα γείτονα, ο οποίος ήταν αντίκειτο σπίτι του, και είχε παπουτσοσιτιά. Ο άνθρωπος εγώστηκε μισό από την παπουτσοσιτιά. Είδε το σκηνικό. Και μετά είπε μας το. Όμως, που τις συλλάβαν οι Τούρκοι, την πρώτη πληροφορία είχαμε την εμείς, που μια κουμέρα μας αγνοούμενη από την Αφάνια. Η κουμέρα μας συλλάβαν τη στην Αφάνια και παίρναν τους στην Άσσα. Καθοδόν, σταματήσαν οι Τούρκοι που συλλάβαν τους πέντε ηλικιωμένους. Και η κουμέρα μας ήταν την πεθερά μου, τον πεθερόν της και την πεθερά της μες στο Land Rover. Και ρώτησε, πού τους παίρνετε, αφήστε τους μαζί μας. Και είναι προχωρήσα. Όμως η κουμέρα μας είδε τους. Και μόλις ήρθαν, ελευθερώσαν τους και ήρθαν στο Λίδρα Παλάς που ήταν να έρθουν. Ήταν από τους πάμε ελευθερώσαν η κουμέρα μας. Ο σύζυγος μου, η κουμέρα μου επικοινωνήσε με τον σύζυγο μου. Και είπε το αμέσως, κουμπάρε, έτσι και έτσι η μάμα σου, έπιαν την Τούρκη και παίρνουν τους στην Αγιά. Εβούρισε ο άντρας μου, πήγε στο Λίδρα Πάλας να δίνει τα που γίνεται, ξέρω εγώ. Ήταν η τελευταία πληροφορία που είχαμε. Που την κουμέρα μας που την ήξερε. Mm. Και μετά ξεκίνησαμε τις διαδικασίες να δούμε τι γίνεται. Ο άντρας μου συνεχώς πήγαινε, πήγαμε και στις εκδηλώσεις. Καλέσαμε και πήγαινε στο Προεδρικό και τιμήσαν τους αγνοούμενους. Μας έλεγα συνέχεια ότι είναι να βρεθούν, είναι να βρεθούν. Εν τέλει μια Τούρκος δημοσιογράφος ανακάλυψε ότι ήταν ο τάφος στην Αγιά. Και τούτη η Τουρκάλα γνωρίζεται με την κουμέρα μας και της είπε ότι είναι στην Αγιά. Και μετά που βρεθήκαν τα λείψανα, πριν γίνει η ανακοίνωση, ειδοποίησαν τον την κουμέρα μας ότι βρεθήκαν οι πέντε γέροι των Τρούλα σε ένα λάκκο στην Αγιά. Και μετά ξεκινήσαν οι διαδικασίες. Ταυτοποίησης. Τι θυμάστε από την πεθερά σας, τι άνθρωπος ήταν? Η πεθερά μου ήταν συνέχεια να κάνει δουλειές. Ήταν μια γυναίκα που σχεδόν έσκυψε, αλλά δεν σταματά να κάνει δουλειές. Ζήμωνε, έκαμνε κοφίνες μέχρι το τέλος. Ήταν ξακουστή ότι έκαμνε κοφίνες. Επήγαινε στα χωράφια. Όποιος την χρειάζεται μέσα στο χωριό να, που γεννούσαν ή να πάνε να τους πλύνει, γιατί πρώτα έτσι έκαμνα. Πάντα επήγαινε. Φυσικά με πληρωμένη γυναίκα, γιατί ήταν μια φτωχή γυναίκα. Και όταν την ήβρετε, τι βρήκατε μας μέσα, τι είχε πάνω της? Εφορούσαν ποδίνες. Ναι. Και το μαντήλι της, οι ποδίνες της, έμειναν άθικτα, ναι, όπως ήταν. Εν τέλει, φυσικά, ήταν μέσα, όταν πήγαν ο σύζυγος μου με την Ειρήνη, που πήγαν να τα δουν,
έδειξαν το σύζυγο μου τα πράγματα. Βάλαν τα μέσα στο μικρό των φέρετρων που την έφερα. Έμειναν μέσα. Την ημέρα όμως που σε φέραν είπαμε να μην ανοίξουμε να πιάμε τα πράγματα που έφτασαν και βάλαν τα μέσα. Ήταν κλειστά να με... Η ημέρα που τους έφεραν ήταν 24 Αυγούστου. Την ημέρα που τους ήταν... την ημέρα που τους έπιαν, η τελευταία που τους ήταν ήταν η κουμέρα μας. 24 Αυγούστου του 1974. 24 Αυγούστου του 1974. Και βρέθηκε το... Η ταυτοποίηση έγινε και πριν τη... Το 17. Ναι. Απλώς περιμένα να ταυτοποιηθούν όλοι και μετά να μας το ανακοινώσουν. Mm-hmm. Όμως είχαμε πληροφορίες ότι όντως βρεθήκαν τα οστά της. Τι νιώθετε εσείς τώρα που έχει τελειώσει αυτόν... Εγώ να σου πω πάντα συγκινούμαι γιατί έζησα την... Εντάξει, όχι πολλά χρόνια, αλλά την έζησα. Ήταν χαρούμενη που της έδωκαμε το όνομα της Παρασκευούλας, πήραν τη χαρά.